Johnny the Fox, Johnny the Fox. Johnny the Fox. Johnny the Fox. Jimmy the Weed. Γεια σας φίλοι μου. Η πιο συχνή ερώτηση και απορία όλων μας σε ό,τι έχει να κάνει με το κελάιδισμα των καναρινιών είναι γιατί δεν κελαϊδάει το καναρίνι μου. Γιατί σταμάτησε να κελαϊδάει. Οι λόγοι είναι πάρα πολλοί. Δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Μην νομίζετε ότι δεν κελαϊδάει ένα καναρίνι μόνο την περίοδο της πτερόριας. Όχι, είναι μεγάλο λάθος. Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι που δεν κελαϊδάει ένα καναρίνι ή που κελαϊδούσε και έχει σταματήσει να κελαϊδάει. Αυτούς τους 10 λόγους θα δούμε σήμερα στο βίντεο αυτό. Μήπως το καναρίνι σας είναι θηλυκό και δεν το ξέρετε? Πιστεύω ότι πολλοί από εμάς την έχουμε πατήσει, έχουμε πέσει θύματα ενός καταστηματάρχη ή ενός φίλου ή ενός ερασιτέχνη εκτροφέα που έχουμε ζητήσει κάποιο αρσενικό καναρίνι για να μας κελαϊδάει και έτυχε να είναι θηλυκό. Αυτό το καναρίνι δεν θα μας κελαϊδίσει ποτέ. Θα μας κάνει αυτά τα κλασικά τα τσίου τσίου αναδιαστήματα. Υπάρχει μια περίπτωση σε πάρα πολλές θηλυκές να ακούσουμε κελάιδισμα σαν αρσενικό. Αυτό θα συμβεί όταν θα είναι η θηλυκιά πυρωμένη και είναι σπάνιο φαινόμενο. Άρα ένας λόγος που δεν κελαϊδάει το καναρίνι μας, πρέπει να ψάξουμε να δούμε το φύλο του. Αν είναι θηλυκό, είναι λογικό να μην κελαϊδάει. Όταν το πουλάκι είναι μικρό, είναι λογικό να μην κελαϊδάει. Πρέπει να κλείσει ένα αρσενικό καναρίνι καλύτερα να πω για σιγουριά τον χρόνο, αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις που μπορεί να ξεκινήσει να κελαϊδάει ένα αρσενικό καναρινάκι και από 7 μηνών. Και σε πάρα πολύ σπάνιες περιπτώσεις μπορεί ακόμα και από τον 3ο-4ο μήνα να αρχίσει να δίνει εκείνα τα παπαδίστικα, τα τρελά που κάνει ένα μικρό που φουσκώνει και λέει συνέχεια, και από εκεί μπορούμε να καταλάβουμε ότι το καναρίνι είναι αρσενικό. Αλλά θα περιμένουμε να ενηλικιωθεί, να φτάσει δηλαδή το πουλί 1 χρονών και από εκεί και πέρα να αρχίσει να κελαϊδάει και να είμαστε σίγουροι ότι είναι αρσενικό. Ένας λόγος που δεν κελαϊδάει το καναρίνι μας εφόσον είμαστε σίγουροι ότι είναι αρσενικό είναι επειδή το έχουμε στο ίδιο κλουβί μαζί με κάποιο άλλο. Είτε θηλυκό είτε αρσενικό. Είτε σε μεγάλη κλούβα με πάρα πολλά πουλιά μαζί μέσα. Αυτό είναι λάθος. Όχι είναι λάθος να τα έχουμε μαζί. Αν θέλουμε να τα ακούσουμε να κελαϊδάει, είναι λάθος να έχουμε ένα αρσενικό καναρίνι μαζί με άλλα στο ίδιο κλουβί. Πρέπει να τα βάλουμε χώρια σε διαφορετικό κλουβί, να είναι μόνο του, να έχει τη σιγουριά του, την ησυχία του και από εκεί και πέρα να αρχίσει να κελαϊδάει έτσι όπως πρέπει. Ένας άλλος λόγος σοβαρός που δεν μπορεί να κελαϊδίσει ένα καναρίνι το οποίο μας κελαϊδούσε μέχρι τώρα και είμαστε σίγουροι ότι είναι αρσενικό είναι ότι έχει κάποια ασθένεια, ότι είναι άρρωστο. Δεν μπορεί δηλαδή ένα καναρίνι το οποίο έχει ακάρια τραχείας να μας τραγουδήσει. Εμποδίζει εδώ, δεν μπορεί να βγάλει φωνή. Ή όταν είναι σε πτερόρια που υποτίθεται ότι είναι αρρώστια η πτερόρια. Δεν είναι αρρώστια, ας την βάλουμε σαν αρρώστια. Ούτε εκεί μπορεί να κελαϊδίσει. Ή όταν ένα πουλί έχει διάρρεια. Δεν μπορεί να κελαϊδίσει. Όταν έχει ακάρια τραχείας, το είπαμε. Όταν έχει καρίνα. Δεν έχει τη διάθεση να τραγουδήσει το πουλί. Άρα ένα καναρίνι δεν θα μας κελαϊδίσει και όταν είναι άρρωστο. Ο σημαντικότερος και πιο μεγάλος σε ποσοστά λόγος που δεν κελαϊδάει ένα καναρίνι είναι την περίοδο της πτερόριας. Αυτό είναι γνωστό σε όλους μας. Εκείνη την περίοδο δεν θα κελαϊδίσει το καναρίνι μας καθόλου. Ωραία. Είναι μια περίοδος που θα μας κρατήσει από 1,5 μέχρι 2, πολλές φορές και 3 μήνες και εκτός αυτού το σίγουρο είναι ότι την περίοδο
της πτερόριας δεν θα κελαηδήσει από την αρχή μέχρι το τέλος. Αλλά υπάρχει και η περίπτωση να σταματήσει, να πάψει να κελαηδάει και λίγο πριν αρχίσει ακόμα η πτερόρια και λίγο μετά εφόσον τελειώσει η πτερόρια. Άλλος ένας λόγος που μπορεί ένα καναρίνι αρσενικό να χάσει τη φωνή του, να σταματήσει να κελαηδάει για μεγάλο χρονικό διάστημα, πολλές φορές μπορεί να μην ξανακελαηδήσει μέχρι να πεθάνει το πουλί. Αυτός ο λόγος ποιος είναι? Κάτι που θα τα τρομάξει, κάτι που θα τα στρεσάρει, που θα τα σοκάρει. Και αυτό τι είναι? Μια επίθεση από κάποιο αρπακτικό ή κάποια λάθος κίνηση δικιά μας την ώρα που θα κρεμάσουμε το κλουβί και θα μας φύγει και θα πέσει κάτω. Αυτό το τράνταγμα μπορεί να σοκάρει το πουλί και το αποτέλεσμα είναι να μην κελαηδήσει πολλές φορές και ποτέ. Πάμε σε έναν άλλον λόγο τώρα που δεν μπορεί ένα καναρίνι να κελαηδήσει. Είναι όταν το έχουμε μέσα. Όταν θα το έχουμε στο παράθυρο το κλουβί κοντά, που έχει φως, εκεί θα κελαηδάει. Άμα θα το βάλουμε σε κάποιο σημείο του σπιτιού που είναι σκοτεινό, είτε σε κάποιο υπόγειο, είτε στο χολ το οποίο και εκεί είναι σκοτεινό, δεν έχει φωτισμό, είτε σε κάποιο σημείο που δεν του αρέσει γενικά, εκεί το καναρίνι μας δεν θα μας κελαηδήσει. Επόμενος λόγος, η αλλαγή θέσης κλουβιού. Είναι λάθος να έχουμε ένα κλουβί σε μια συγκεκριμένη θέση επί μεγάλο διάστημα, στο οποίο διάστημα μας κελαηδάει, το ευχαριστιόμαστε, το απολαμβάνουμε. Είναι λάθος να του αλλάξουμε τη θέση. Όχι ότι δεν θα ξανακελαηδήσει, θα κελαηδήσει, αλλά μπορεί να περάσουν μέχρι και 2 εβδομάδες μέχρι να εξοικειωθεί με το καινούριο του χώρο, με το καινούριο του περιβάλλον. Και εκεί να αναρωτηθούμε και να πούμε γιατί δεν κελαηδάει το πουλί. Αφού πριν 2 εβδομάδες ή πριν 1 εβδομάδα έδινε παπάδες, τώρα γιατί δεν κελαηδάει? Άρα προσπαθούμε να μην αλλάζουμε την θέση του κλουβιού. Ένας σημαντικός λόγος ακόμα είναι οι καιρικές συνθήκες. Θα έχετε προσέξει ότι πλην της πτερόριας δεν μας κελαηδάει όλους τους υπόλοιπους μήνες. Υπάρχουν μερικοί μήνες που δεν μας κελαηδάει. Αυτοί οι μήνες ποιοι είναι? Οι ζεστοί μήνες, όταν έχει πάρα πολύ ζέστη, και κάποιες περιόδους του χειμώνα που έχει αρκετό κρύο, όπως θα το έχετε προσέξει και εσείς. Αυτό βέβαια δεν είναι ανησυχητικό, έτσι. Πρέπει να γίνεται. Και τέλος, ένας ακόμα λόγος που δεν κελαηδάει το καναρίνι μας, το αρσενικό, είναι η κακή διατροφή. Η έλλειψη βιταμινών και κελαηδίνης. Πρέπει να προσέχουμε τη διατροφή των καναρινιών, να τα δίνουμε το αυγουλάκι τους, το μπροκολάκι τους, τους σπόρους τους και τα φρουτάκια τους. Γλιστριδούλα, τσουκνιδούλα, βοτανάκια, όλα αυτά για να μπορεί το πουλί μας να κελαηδάει ακόμα καλύτερα και ακόμα περισσότερο. Άρα, ένας λόγος που δεν θα κελαηδήσει το καναρίνι μας για κάποια περίοδο είναι και η κακή διατροφή. Έτσι και δεν κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου, θα σε κάνω εγώ. Johnny the Fire!